πάμε στην αίθουσα. Κορίτσια, τι κάνετε εδώ? Για πες μας. Το χορευτικό. Πρακτής. Κάνω πρακτής. Και γιατί είναι σημαντικό το πρακτής? Για να εξελιχθούμε. Είτε είμαστε δάσκαλοι, είτε είμαστε μαθητές. Άρα και δάσκαλος που είσαι συνεχής να... Εννοείται. Συνέχεια. Μια συμβουλή στους μαθητές σας. Να μην τα παρακάνε ποτέ και να μην είναι αυτοί με τον εαυτό τους. Και να το αφήσουν να αφήσουν από το 1 στο 2 και από το 2 στο 3. Και από το 3 στο 4. Δεν θα πούμε να τελειώσουν από το 1 στο 10. Ευχαριστούμε. Ανακαλούμε.